Αλλάζουμε θέμα, γυρίζουμε σελίδα. Με επιτυχία διοργανώθηκε στη Θεσσαλονίκη διημερίδα με στόχο την προώθηση της εργασίας και της επιχειρηματικότητας. Κατά την διάρκεια του Θεσσαλονίκη Job Festival, οι συμμετέχοντες είχαν την ευκαιρία για ολοκληρωμένη ενημέρωση και προσέγγιση θεμάτων που αφορούν στην απασχόληση. Προτάσεις για το παρόν και το μέλλον της εργασίας, της εκπαίδευσης και της επιχειρηματικότητας παρουσιάστηκαν κατά την διάρκεια της διημερίδας που διοργάνωσε το Job Festival στο Δημαρχείο της Θεσσαλονίκης. Ειδικοί σε θέματα διοίκησης, επιχειρήσεων, οικονομικών επιστημών, μάρκετινγκ, διεθνών σχέσεων, κοινωνιολογίας και σύμβουλοι επιχειρήσεων μετέδωσαν τη γνώση και την εμπειρία τους στους συμμετέχοντες. Όταν θεωρητικά αυτά θα έχουν μηδενίσει, αυτός ο counter, θα εμφανιστεί ο πρώτος πανευρωπαϊκός ιστοχώρος για όλες τις ανεξαιρέτως επιχειρήσεις, επαγγελματίες και εργαζόμενους. Στο Θεσσαλονίκη Job Festival αναπτύχθηκαν οι τάσεις και οι δυνατότητες του ενεργού οικονομικού πληθυσμού και ιδιαίτερα των νέων για προσωπική ανάπτυξη, εργασία, εκπαίδευση, επιχειρηματικότητα, αυτοαπασχόληση και κοινωνική δράση. Ενώ με γνώμονα το συμφέρον του επιχειρηματία, ο πρόεδρος γνωστού ομίλου επιχειρήσεων, Γιώργος Τσαγκαρίδης, παρουσίασε για πρώτη φορά τον καινοτόμο χρυσό επιχειρηματικό συνοδηγό. Σκεφτήκαμε ότι πρέπει να δώσουμε την ευκαιρία συνεργασίας και τη δυνατότητα κέρδους στον εργαζόμενο και στον επιχειρηματία. Για αυτό το σκοπό δημιουργήσαμε το χρυσό επιχειρηματικό συνοδηγό, ο οποίος τι είναι? Είναι ένας διεθνής πανευρωπαϊκός ιστοχώρος, ο οποίος δίνει τη δυνατότητα απολύτως δωρεάν προβολής και διαφήμισης σε όλες τις ευρωπαϊκές επιχειρήσεις και σε όλους τους επαγγελματίες και εργαζόμενους. Έχουμε φτιάξει όλα αυτά ένα προς ένα κατάλληλα σχεδιασμένα και με πρότυπα Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να έχουμε ένα αποτέλεσμα και για εμάς, αλλά πολύ παραπάνω για τους ανθρώπους που απευθύνονται σε εμάς. Ο καινοτόμος ιστοχώρος θα φιλοξενεί πανευρωπαϊκά όλες ανεξαιρέτως τις επιχειρήσεις, ανοίγοντας νέους δρόμους τόσο και για επιχειρηματίες όσο και για εργαζόμενους.